Αγιά Σοφιά, τους αυτοκράτορες και τα παλάτια σου, την τόση ομορφιά. Κωνσταντινούπολη που και τους βάρβαρους τους έμαθες να ζουν, όλοι εσένα ναι τώρα ζηλεύουνε και τώρα σε μισούν. Κωνσταντινούπολη, εσύ που έδωσες για 1000 χρόνια φως, θα μείνεις πάντοτε κρυφό μας όνειρο και πόθος μας κρυφός. Βρε, σαν τα χιόνια. Τι κάνεις, φίλε μου Χαντζιχαβιάρη, που έχεις εξαφανιστεί τόσο καιρό? Να, δουλειές, Καραγκιόζη μου. Καταζάρι, όταν σε ρωτάω εγώ δεν θέλω να μου δίνεις αόριστες απαντήσεις. Τι σημαίνει δουλειές? Τι δουλειές είχες δηλαδή τόσο καιρό και δεν πέρασε από το σπίτι να σε φιλέψουμε ένα γλυκό? Δουλειές του ποδαριού, Καραγκιόζη μου. Ξέρεις τώρα, ίσα ίσα να βγαίνει το ψαμάκι, κανένα τελάλημα, κανένα θέλημα του παλατιού, τέτοια πράγματα. Εκείνο που θαυμάζομαι σένα ρε μαλαγάνα είναι πως τα καταφέρνεις και τα έχεις καλά με όλους τους αυτοκράτορες που έχουν περάσει από το παλάτι. Τι να κάνω, Καραγκιόζη μου, άμα δεν τα έχεις καλά με όλους, δεν βγαίνει το μεροκάματο, δεν το ξέρεις. Μωρέ, το ξέρω και το παραξέρω μάλιστα. Γιατί νομίζεις εγώ είμαι συνέχεια ξυπόλυτος και πεινασμένος? Γιατί δεν τα πάω καλά με όλους. Με τρώει η γλώσσα μου εμένα, παιδάκι μου. Με τρώει η γλώσσα μου να μιλήσω. Όταν σε τρώει η γλώσσα σου, σε τρώει και το κεφάλι σου μετά. Τέλος πάντων, ας τα αφήσουμε αυτά και ας έρθουμε στα δικά μας. Τι είναι αυτό που κουβαλάς? Μήπως μετακομίζεις και δεν το πήρα είδηση? Μίλα σιγότερα, καημένε. Μίλα σιγότερα, γιατί θα μου πάρουν το κεφάλι. Αυτό που κάνω είναι μια επικίνδυνη δουλειά. Μεταφέρω μια εικόνα στο παλάτι. Την πάω στην αυτοκράτεια τη Θεοδώρα κρυφά από τον αυτοκράτορα τον Θεόφιλο. Κρυφά? Και γιατί κρυφά, παρακαλώ? Μα πού ζεις, καημένε Καραγκιόζη? Δεν έχεις ακούσει που τελαλούσα τις προάλλες τι έλεγα στον κόσμο? Να σου πω την αλήθεια, ποτέ μου δεν ακούω τι λες όταν βγαίνεις για τελάλημα. Συνήθως με ξυπνάς από τον ύπνο μου, σε ταράζω στις καρπαζιές και φεύγεις χωρίς ποτέ να ακούσω τι έχεις πει. Άκου λοιπόν να μάθεις, ματάκια μου. Ο αυτοκράτορας Θεόφιλος έβγαλε διάταγμα που λέει ότι όποιος συλληφθεί να λατρεύει τις εικόνες θα κλείνεται στη φυλακή. Μέχρι και το κεφάλι μπορεί να του πάρουν άμα δουν πως είναι αμετανόητος. Τι μου λέει ρε παιδί μου? Και γιατί τα κάνει όλα αυτά ο Θεόφιλος? Γιατί είναι οικονομάχος, Καραγκιόζη μου. Άλλο πάλι και τούτο. Και τι πάει να πει οικονομάχος? Οικονομάχος πάει να πει αυτός που μάχεται, που πολεμάει τις εικόνες. Έτσι και δει άνθρωπο να προσκυνάει μια εικόνα Αγίου, γίνεται έξαλλος ο Θεόφιλος. Και εσύ βρε αθεόφοβε, αφού το ξέρεις αυτό το πράγμα, πας να μπεις με μια εικόνα μέσα στο παλάτι? Τρελάθηκες τελείως. Τι να κάνω, καψερός Καραγκιόζη μου? Τι να κάνω που η Θεοδώρα είναι εικονολάτρης? Να, γιατί δεν υποφέρεσαι πλέον? Όλο καινούριες λέξεις μου είσαι. Λέγε γρήγορα, τι πάει να πει εικονολάτρης, γιατί σου έρχεται και δεύτερη σφαγιάρα. Μη βαράς.
ματάκια μου, και θα σου εξηγήσω. Εικονολάτρης είναι αυτός που λατρεύει, που προσκυνάει τις εικόνες. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Η αμοιβή σου για την πληροφορία ήταν αυτή. Μα που να σου κουλατεί το χέρι από τη ρίζα. Είχες δεν είχες, βάλει με τάραξες το ξύλο. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά που κάθεσαι και μου λες, ρε Χατζηχαβιάρη. Οικονομάχος ο αυτοκράτος, εικονολάτρης η αυτοκράτηρα. Ο Κοσμάκης τότε τι πρέπει να κάνει? Ο Κοσμάκης έχει χωριστεί σε 2 στρατόπεδα, ματάκια μου. Σε οικονομάχους και εικονολάτρες. Ο ένας κοιτάει να βγάλει το μάτι του άλλου. Ένα πράγμα δεν καταλαβαίνω, ρε Χατζηχαβιάρη. Εσύ που θέλεις να τα έχεις καλά με όλους στο παλάτι, τι λες? Με ποιους είσαι? Να, καραγιάζει μου, πηγαίνω στη Θεοδώρα εικόνες και μου δίνει κανένα μπαξίσι. Και έπειτα πηγαίνω στο Θεόφιλο και του λέω πως η Θεοδώρα έχει εικόνες στο δωμάτιό της και παίρνω και από εκεί κανένα μπαξίσι. Μα τώρα σου χρειάζεται όχι μια σφαλιάρα, αλλά ξύλο γερό. Αχ, τάσου να σου... Να, για να μάθεις να το παίζεις δίπορτο. Χάσω από τα μάτια μου παλιοτζαναμέτη. Αχ, τι το ήθελα. Του μίλαγα. Ας φύγω από εδώ γιατί δεν θα φτάσω ζωντανός στο παλάτι. Κι εγώ ας πάω να ρίξω κανέναν ύπνο, γιατί με το ξύλο κουράστηκα. Ακούς, εκεί εικονολάτρες πάει ο κόσμος. Έχει χάσει το μυαλό του και δεν ξέρει τι του γίνεται. Τι ωραίο πράγμα να κάθεσαι τα βράδια και να διαβάζεις ένα ωφέλιμο βιβλίο. Δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος για να περάσεις την ώρα σου. Ας πάω όμως να δω αν οι υπηρέτες ετοίμασαν το φαΐ για τον πατέρα μου. Δεν χρειάζεται να κάνεις τον κόπο, κόρη μου. Τα πάντα είναι έτοιμα. Σε ευχαριστώ από την καρδιά μου. Μπα, πότε είδες πατέρα μου και δεν σε πήρα είδηση? Είσαι πολλή ώρα που γύρισες από το παλάτι? Ήρθα μόλις πριν από λίγο. Είχαμε πάλι σκοτούρες στα νάχτωρα. Γι' αυτό άργησες. Τι έγινε πάλι? Ξέρεις, τα ίδια με το Θόφιλο. Αλλά αυτή τη φορά είναι πολύ πιο σοβαρά τα πράγματα. Τι, έπιασε την αυτοκράτεια Θεοδώρα να προσκυνάει πάλι τις εικόνες? Ακριβώς. Για αυτή τη φορά δεν έγινε απλώς έξαλλος, δεν έβαλε μονάχα τις φωνές, αλλά την έδιωξε και από το παλάτι. Για πάντα. Μα αυτό που λες είναι φοβερό. Δηλαδή είμαστε χωρίς αυτοκράτηρα? Ακριβώς, παιδί μου. Και εσύ, πατέρα, που είσαι ο πρωθυπουργός της αυτοκρατορίας, δεν έκανες τίποτα? Δεν προσπάθησες να τον ηρεμήσεις και να τον συμβουλεύσεις το Θεόφιλο? Προσπάθησα, αλλά ήταν μάταιο, παιδί μου. Ο Θεόφιλος έκανε σαν να είχε μπει ο σατανάς μέσα. Άσε που κάποια στιγμή μου είπε ότι μας υποψιάζεται για εικονολάτρες. Λες να γνωρίζει ότι προσκυνάμε τις εικόνες? Λες να του το είπε κάποιος που θέλει το κακό μας? Μπορεί. Τι να σου πω, παιδί μου, όλα είναι πιθανά στις ημέρες που ζούμε. Και τι έκανε τελικά ο Θεόφιλος? Τι αποφάσισε? Μόλις έδιωξε τη Θεοδώρα από το παλάτι, φώναξε τον τελάλι και τον διέταξε να τελαλήσει αύριο σε όλη την Κωνσταντινούπολη, να μαζευτούν αύριο στο παλάτι όλες οι ανήπαντρες κοπέλες, για να διαλέξει ανάμεσά τους αυτή που θα αντικαταστήσει τη Θεοδώρα.
Θεέ μου, δηλαδή θα πρέπει να πάω κι εγώ, πατέρα? Φοβάμαι πως ναι, παιδί μου. Αλλιώς θα πέσει πάνω μας η οργή του Θόφιλου, που γνωρίζεις πόσο σκληρός γίνεται όταν το θέλει. Τώρα όμως θα πάω μέσα να φάω κάτι και μετά θα πάω να προσευχηθώ στις εικόνες, μήπως του δώσουν φώτιση του Θόφιλου. Θέλεις να έρθω να σου κάνω παρέα, πατέρα μου? Όχι, Κασιανή μου. Κάτσε εδώ και διάβασε το βιβλίο σου, ή καλύτερα έβγα στον κήπο να δροσιστείς. Νέα κοπέλα είσαι. Τι να κάνεις με ένα γέρος σαν και εμένα? Να μην το ξανακούσω αυτό από το στόμα σου. Είσαι ο πατέρας μου και σ' αγαπάω περισσότερο από κάθε τι στον κόσμο. Θα βγω λίγο στον κήπο για να δροσιστώ. Αν χρειαστείς κάτι, δεν έχεις παρά να με φωνάξεις. Εντάξει, πατέρα? Εντάξει, παιδί μου, πήγαινε τώρα στο καλό. Τι ωραία νύχτα, τι όμορφα τα αστέρια και πως λάμπει το φεγγάρι. Πως είναι δυνατόν να υπάρχουν τέτοιες νύχτες και οι άνθρωποι να έχουν μίσος στην καρδιά τους για τους άλλους ανθρώπους? Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Μα τι συμβαίνει? Ποιος είναι αυτός που έρχεται κατά εδώ? Σαν να τραγουδάει μου φαίνεται. Θα κρυφτώ για να ακούσω. Μέσα σε κήπο βάδισα σε ένα περιβόλι και εκείνοι που αγάπησα ήρθαν και φύγαν όλοι. Μέσα σε κήπο βάδισα σε ένα περιβόλι και εκείνοι που αγάπησα ήρθαν και φύγαν όλοι. Είδα στον ουρανό ψηλά το όμορφο φεγγαράκι και του μιλώ και μου μιλά να φεύγει το φαρμάκι. Μέσα στα άνθη πέρασα και μες στα λουλουδάκια τους μίλησα, τα κέρασα, μου είπαν τραγουδάκια. Μέσα στα άνθη πέρασα και μες στα λουλουδάκια τους μίλησα, τα κέρασα, μου είπαν τραγουδάκια. Είδα στον ουρανό ψηλά το όμορφο φεγγαράκι και του μιλώ και μου μιλά να φεύγει το φαρμάκι. Να φεύγει το φαρμάκι. Ποια είναι αυτή η σκιά άραγε που κρύβεται μέσα στα δέντρα? Μήπως θέλει το κακό μου? Εσύ, όποιος και να είσαι, φάντασμα ή άνθρωπος, φανερώσου μπροστά μου. Δεν θέλω το κακό σου. Δεν είμαι φάντασμα, κύριε. Άνθρωπος είμαι όπως όλοι. Θα πρέπει όμως να σας πω πως μπήκατε σε ξένο περιβόλι. Όμορφη κόρη, που σε βλέπω τώρα στο φως του φεγγαριού, συγχώρεσέ με, έναν ταπεινό διαβάτη που μπήκε κατά λάθος στο περιβόλι σου. Όμως ο πόνος και η στεναχώρια με έκανε να μην προσέξω που περπατάω. Δεν πειράζει, κύριε.
Σας είχα ήδη συγχωρέσει όταν άκουσα το τραγούδι σας. Τα λόγια του μου θύμισαν δικά μου προβλήματα και σας καταλαβαίνω απολύτως. Ώστε δεν είμαι μόνος μου πάνω στη γη. Υπάρχει έστω και ένας άνθρωπος που καταλαβαίνει τι σημαίνει να είσαι προδομένος και μόνος. Μα τι συνέβη, κύριε? Μιλήστε μου, πέστε μου το πρόβλημά σας. Ίσως μπορέσω να σας βοηθήσω. Θα σου μιλήσω ανοιχτά, όμορφη κοπέλα. Γιατί από την πρώτη στιγμή που σε είδα κατάλαβα πως είσαι κοπέλα από σπίτι, καλλιεργημένη και με μεγάλη ευαισθησία. Πες μου όμως πρώτα κάτι, κοπέλα μου. Πιστεύεις στο Θεό? Μα τι αστεία ερώτηση είναι αυτή. Τι άνθρωπος θα ήμουν αν δεν πίστευα στο Θεό? Και τώρα απάντησέ μου σε μια άλλη ερώτηση. Τι θα έκανες αν ο αγαπημένος σου, ο άντρας σου, ένας από την οικογένειά σου, τέλος πάντων πιστεύει πράγματα διαφορετικά από σένα? Και αυτή που μου φαίνεται περίεργη ερώτηση, αλλά θα προσπαθήσω να την απαντήσω. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα προσπαθούσα να τον πείσω ότι αυτό που πιστεύω είναι σωστό. Και αν έβλεπα ότι παρόλες μου τις εξηγήσεις δεν άλλαζε μυαλό, αν τον αγαπούσα πραγματικά, θα τον άφηνα να πιστεύει εκείνο που αυτός νομίζει. Και αν αυτή η πίστη ερχόταν σε αντίθεση με σοβαρά πράγματα, αν παραδείγματος χάρη ο αγαπημένος σου ήταν ο αυτοκράτορας και θα έπρεπε για το καλό του κράτους να πιστεύετε και οι δυο τα ίδια. Αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση. Μπορώ να σκεφτώ λίγο πριν απαντήσω. Σκέψου όσο θέλεις, όμορφη κοπέλα. Κασιανή, Κασιανή, πού είσαι? Συγγνώμη, με φωνάζει ο πατέρας μου. Πρέπει να φύγω, ξένε. Αν η τύχη το θελήσει, θα ξανασυναντηθούμε. Είμαι σίγουρος πως θα ξανασυναντηθούμε, όμορφη κοπέλα. Πήγαινε όμως τώρα στον πατέρα σου που σε χρειάζεται. Καλή σου νύχτα. Καληνύχτα, ξένε. Σου εύχομαι να βρεις απάντηση στις ερωτήσεις σου. Ώστε αυτή είναι η Κασιανή, η κόρη του πρωθυπουργού μου. Θα τα πούμε πολύ σύντομα, Κασιανή, αύριο κιόλα. Και τότε να δω εάν θα μπορέσει να απαντήσει στις ερωτήσεις μου. Λοιπόν, αύριο. Και σήμερα το μεροκάμα του, αφού θα τελαλήσει. Λοιπόν, ας αρχίσω γιατί έχω να πάω και στους άλλους μαχαλάδες. Ακούσατε, κατά διαταγή του αυτοκράτορα Θεόφιλου, όλες οι ανήπαντες κοπέλες από 18 έως 30 να έλθουν σήμερα το βράδυ στο παλάτι. Ο αυτοκράτορας Θεόφιλος θα διαλέξει καινούρια αυτοκράτηρα. Ακούσατε, κατά διαταγή. Βρε το Χατζηγαβιάρη, κι ό,τι ήμουν έτοιμο να σε χαιρετήσω. Άστα αυτά, βρε Καραγιώζη, ήσουν έτοιμο να μου τη δώσει την Καρπαζιά, αλλά δεν τη γλίτωσα. Σε είδα εγώ. Μην το λες αυτό το πράγμα, γιατί με προσβάλλεις. Εγώ να θέλω να σου δώσω Καρπαζιά? Για ποιο λόγο? Μήπως με ξύπνησα από τον ύπνο? Έλατε, μήπως σε ξύπνησα? Ναι, λοιπόν, Καταντζάρη, με ξύπνησες. Να, πάρε μια Καρπαζιά. Δεν έχει. Μαντάτακια. Πες μου τώρα, για ποιο λόγο ουρλιάζεις? Και ουρλιάζεις και πρωινιάτικα, Να, Καραγιώζη μου, εχθές που πήγα την εικόνα στη Θεοδώρα, τη βρήκε ο Θεόφιλος και την έδιωξε το παλάτι. Την εικόνα?
Ποια εικόνα, καημένε! Τη Θεοδόρα έδιωξα από το παλάτι. Λοιπόν, μια λέγε. Να, σήμερα το βράδυ θα μαζευτούν οι ανήπαντες κοπέλες στο παλάτι και μια από αυτές θα γίνει η καινούρια αυτοκράτηρα. Χατζάρη, νομίζω στο έχω πει πως δεν μου αρέσει αυτός ο Θεόφιλος. Όχι, δεν μου το έχεις πει. Πρώτη φορά το ακούω, ματάκια μου. Λοιπόν, το μαθαίνεις τώρα. Επειδή δεν μου αρέσει, θα του κάνω μια πλάκα και θα την πληρώσω. Θα ντυθώ γυναίκα και θα πάω κι εγώ στο παλάτι. Όχι, ματάκια μου, μην το κάνεις αυτό. Θα σε σπάσουνε στο ξύλο όταν το ανακαλύψουν. Δεν βαριέσαι. Αντέχει εμένα ο σβέρκος μου. Εκείνο που δεν αντέχει είναι τα αυτιά μου. Γι' αυτό το λόγο άντε και εσύ παρακάτω να τελαλήσεις, να πάω κι εγώ να ετοιμαστώ για την πλάκα μου και τα λέμε το βράδυ στο παλάτι. Πάω, αλλά σκέψου το καλά. Και πρόσεξε, Καραγιώζη. Μωρέονται από εδώ Τζαναμπέτη, θα μου δώσει και συμβουλές. Λοιπόν, μαζεύτηκαν όλες οι κοπέλες, Πρωθυπουργέ. Μαζεύτηκαν μεγαλειότατε. Τότε ας μην καθυστερούμε γιατί βιάζουμε. Να περάσει πρώτη. Να περάσει πρώτη. Εσύ είσαι, κοπέλα μου. Μην τρέπεσαι και μην φοβάσαι. Δεν πρόκειται να σε φάω. Αχ, τρέπομαι, καημένη. Γιατί φόρεσες, Φέρετζε? Δεν μπορώ να δω το πρόσωπό σου. Ούτε κι εγώ θέλω να δω το δικό σου. Πώς μιλάς έτσι? Είμαι ο αυτοκράτορας. Μωρέ, είσαι εσύ ένας. Τολμάς και με κοροϊδεύεις? Βγάλε γρήγορα το Φερετζέ. Στις διαταγές σου, αυτοκράτορα. Μα εσύ είσαι άντρας. Πώς τόλμησες να με ντροπιάσεις με αυτόν τον τρόπο? Γρήγορα να έρθουν οι στρατιώτες και να σε σπάσουν στο ξύλο. Να μάθεις άλλη φορά. Ναι, και νομίζεις πως εγώ θα περιμένω τους στρατιώτες να με ξυλοφορτώσουν? Μωρέ, αλλά αργά. Με τάραξε αυτός ο αλητήριος. Πες, Πρωθυπουργέ, να έρθει η επόμενη, αλλά να σιγουρευτείς ότι είναι γυναίκα αυτή τη φορά. Είμαι σίγουρος, όσο και το κεφάλι μου, γιατί η επόμενη κοπέλα είναι η κόρη μου, η Κασιανή. Έλα, Κασιανή, μην τρέπεσαι. Μα εσύ είσαι ο άγνωστος της χθεσινής νύχτας. Εγώ είμαι αυτός, όμορφη Κασιανή. Θεέ μου, πόσο ντρέπομαι. Δεν πρέπει να ντρέπεσαι, Κασιανή, αλλά να χαίρεσαι. Είσαι έξυπνη και μετρημένη κοπέλα, γι' αυτό σε διάλεξα για αυτοκράτηρα. Θέλω όμως να μου απαντήσεις σε 2 ερωτήσεις. Από αυτές θα κριθεί αν θα πάρεις το θρόνο της Κωνσταντινούπολης ή όχι. Σε ακούω, αυτοκράτορα. Πρώτα απ' όλα, είσαι εικονομάχος ή εικονολάτρης? Θα σου μιλήσω με ειλικρίνη, αυτοκράτορα, ακόμα κι αν κινδυνεύει η ίδια μου η ζωή. Είμαι εικονολάτρης. Το είχα καταλάβει. Δεν με νοιάζει όμως και τόσο, γιατί πιστεύω ότι με τον καιρό θα αλλάξεις μυαλά. Πες μου όμως κάτι άλλο. Πιστεύεις ότι από τις γυναίκες έχουν έρθει όλα τα δεινά του ανθρώπου? Γιατί το λες αυτό, Θεόφιλε? Γιατί αν η Εύα δεν έτρωγε το μήλο στον παράδεισο, δεν θα μας έδιωχνε από εκεί ο Θεός. Ναι, αλλά κι αν η Παναγία δεν γεννούσε το Χριστό, δεν θα σωζόταν ο άνθρωπος. Τολμάς και αντιμιλάς τον αυτοκράτορα? Ποια είσαι εσύ? Μια γυναίκα που λατρεύει τις εικόνες είσαι. Εξαφανιστείτε και οι 2 από μπροστά μου. Από σήμερα ο πατέρας σου δεν θα είναι πρωθυπουργός. Και εσύ θα κλειστείς σε μοναστήρι. Θα γίνεις καλόγρια.
Αφού αυτή είναι η επιθυμία του αυτοκράτορα, δεν μπορούμε να πούμε όχι. Πάμε, πατέρα. Πάμε, παιδί μου. Και εσύ, αυτοκράτορα, να βγάλεις από το μυαλό σου ότι μπορείς με τιμωρίες να καταδικάζεις τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι γεννήθηκαν ελεύθεροι κι έτσι θα μείνουν.